Ήταν έτσι, ήταν έτσι. Αυτό. Τι σε έφαγε Χριστάκο? Δεν υπάρχει περίπτωση. Από το κουφάτσο σε κόμμα και κυκλοφορεί την διάρκεια. Κάτσε κάτω. Τι κάνει. Και πάλι. Α, και δεν είναι άλλο λοιπόν. Για να ηρεμήσει τα πνεύμα και κάνει ό,τι στο λογό. Κοίτα, μωράκι, οι δράσκες κερδίζουν. Αυτά είναι ο λόγος του μέσα να ρίχνουμε αυτά. Εντάξει, πράγμα δεν θα είναι. Τώρα θα αφησυχήσει. Πάλι και καθάρισε το δίχτυο, θα σε γαμίσω και πιάσω. Τι να λες άραγε, εγώ κάνω δύο μου τζουρίτες, δεν σε πειράζουν αυτά. Θα σηκωθώ το βράδυ να ρέχετε και μας